Παναθηναϊκού στο τελευταίο αυτό να μην χάσουν το πρωτάθλημα. Πάλι μαζί τους βάζουν, πρόσεξε. Πάλι μαζί τους βάζουν, αυτοί θα χαμογελάσουν πριν. Θα συναντηθούν τα μάτια τους. Θα υπάρξει ένα χαμόγελο ικανοποίηση. Παίζουμε μαζί, yes. Πόσα δεύτερα είναι? Πάλι βολές. Το μάθημα σπεσιάλ. Αυτό είναι τεχνική. Α, ναι. Πού πρέπει να το πιάσει? Δεν πειράζει μάλλον. Έλα, τη δεύτερη. Τη δεύτερη. Έλα, μπράβο. Για να πάει στο κέντρο. Time out. Για να πάει η μπάλα στο κέντρο μετά. Τι κάνει? Σου εκπαιδεύει τα τελευταία 10 δεύτερα. Και αυτός και εμάς. Τα δεύτερα. Ωραία. Και τι είναι? 25 είπαμε, 28-34 ήταν. Ναι, 28-35. Από το κέντρο της Αθήνας πόση ώρα κάνει? Εδώ. Ανάλογα την ώρα, τέτοια ώρα λες. Τέτοια ώρα. Στις 2 η ώρα το πρωί, 1 όχι. Πότε πήγαμε, 12.30. 25 λεπτά. Και πολύ σου, εγώ και 20. Εντάξει, εκεί, πέτσε. Ναι, αλλά έχει σημαίνει ένα καλό τρακάρισμα. Είδαμε στην Ασάλη αναπολογισμένο αυτοκίνητο. Ξέρω. Πόσο έπρεπε να έπαιρνε? Είναι αυτή, έτσι, είναι ειδικός δρόμος, να αντιμετωπίσει. Σε λίγο. Σε λίγο, καλά το πάνε. Τίποτα δεν είναι. Το ψάχνουμε τα φυλάκια. Εμείς πήγαμε να δούμε. Για να τελειώσει. 5 ήταν. 10 και κάτι. Ναι, γιατί ήταν 2. Ναι. Πρέπει να ψάχνουν τα άπειρα σκουλάκια. Πάμε στην Αρκαδία. Κάντε τελευταία κρασιά τους από το τέλος. Τουλάχιστον δικοί μας θα πάρουν το ok να προχωρήσουν σε επόμενο. Θα φύγεις εύκολα από εδώ. Θα φύγεις εύκολα από εδώ. Είναι κλασικός προορισμός εδώ. Όλα, εμείς πώς σάλτσα. Ναι, μπράβο. Στην αίθουσα. Βαγγέλη, τα περνάς με Θα το ανεβάσει στο YouTube. από CBS αυτά. Για να ανέβουν στο YouTube. Έχει USB αυτό.